Ναι, όσον αφορά το θέμα με το χαράτσι της ΔΕΗ, ορθά και έγκαιρα η Δημοκρατική Αριστερά στη Δράμα είχε προβλέψει, είχε προειδεάσει τον κόσμο ότι θα πρέπει να κινηθεί και σε νομικό θεσμικό επίπεδο και μάλιστα είχαμε καλέσει και το Δημιουργικό Σύλλογο Δράμας και το Εργατικό Κέντρο Δράμας να συνεργαστούν και να βοηθήσουν τον κόσμο για να αντιμετωπίσει αυτό το δυσεπίλητο πρόβλημα. Από ό,τι βλέπουμε, οι νομικές ενέργειες οι οποίες έγιναν και εδώ στη Δράμα στάλθηκε ένα εξώδικο και από το Δημιουργικό Σύλλογο Δράμας και σε άλλα μέρη της Ελλάδος και με εξώδικα και με ασφαλιστικά μέτρα για να προσπάθουν να σταματήσουν τη ΔΕΗ, όπως επίσης και με δυναμικές ενέργειες να αποτραπούν οι διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος μέσα στο καταχύμωνο, διότι αυτό θα σήμαινε κίνδυνο για τη ζωή και την ασφάλεια των πολιτών. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό τουλάχιστον έρχεται η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας να το δικαιώσει. Συνεπώς, αποδεικνύεται για άλλη μια φορά ότι όταν έχουμε ρεαλιστικούς, εφικτούς στόχους και συνεργαζόμαστε, το λαϊκό κίνημα είναι έχει αυτές τις δυνάμεις ώστε να σταματήσει τις άσχημες εξέλιξεις. Ποιος θα είναι ο επόμενος τρόπος για να καλυφθεί αυτό το χαράτσι που λέμε εμείς, θα μπει μέσα στην εφορία του χρόνου, γιατί στη ΔΕΗ δεν νομίζουμε να είναι ξανά. Κοιτάξτε, αυτό ακριβώς οι δικηγόροι που είναι και μέλη της Δημοκρατικής Αριστεράς είχαμε συζητήσει το θέμα, το είχαμε ψάξει και είχαμε καταλήξει ότι αν μη τι άλλο, αυτό το οποίο πρέπει να γίνει μέχρι να κριθεί αν ο φόρος είναι συνταγματικός ή αντισυνταγματικός, και αυτό το Συμβούλιο Επικρατείας είναι αρμόδιο να το κρίνει βέβαια, θα πρέπει όπως κάθε φόρος να βεβαιώνεται στην εφορία και όχι να στέλνεται μέσω της ΔΕΗ και να απειλείται η διακοπή του ηλεκτρικού ρεύματος. Κάτι εντελώς παράνομο, εντελώς αντισυνταγματικό, κάτι το οποίο είναι και απάνθρωπο. Συν της άλλης.